το πείραμα 1, σελίδα 56 στο βιβλίο μας. Έχουμε μια σίρικα η οποία περιέχει 10 ml ξύδι και την προσθέτουμε στο ποτήρι ζέσεως. Το θερμόμετρο είναι ήδη στο ποτήρι ζέσεως και μετράμε τη θερμοκρασία του. Η οποία είναι 20 βαθμοί Κελσίου. Το γράφουμε στον πίνακα, στον πίνακα. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι μαγειρική σόδα στο μείγμα. Βλέπουμε την αντίδραση που γίνεται και μετράμε τη θερμοκρασία του, η οποία μειώνεται. Βλέπουμε το θερμόμετρο να έχει παραμείνει σταθερό στους 18 βαθμούς Κελσίου. Οπότε η θερμοκρασία του οξυδιού με τη μαγειρική σόδα είναι 18 βαθμοί Κελσίου.